κάποιος που είναι πολύ μεγάλος θαυμαστής του Λένιν κάνει συλλογή από οτιδήποτε έχει σχέση σχετικά με αυτόν. Κάποια μέρα μαθαίνει ότι μία γυναίκα στα βάθη της Σιβηρίας έχει έναν πίνακα στα χέρια της, ο οποίος ονομάζεται «Ο Λένιν στη Βιέννη». Αυτόν τον πίνακα δεν τον έχει αυτός. Οπότε αποφασίζει να πάει να βρει αυτή τη γυναίκα για να αγοράσει τον πίνακα. Πηγαίνει στο χωριό που είναι αυτή, ρωτάει τον ένα, ρωτάει τον άλλον, μαθαίνει που μένει αυτή η γυναίκα και πηγαίνει στο σπίτι της να τη βρει. Χτυπάει την πόρτα, ανοίγει αυτή την πόρτα και λέει αυτός: «Κυρία, συγγνώμη για την ενόχληση, έχω ακούσει ότι έχετε έναν πίνακα στα χέρια σας, ο οποίος ονομάζεται «Ο Λένιν στη Βιέννη». Εγώ αυτό τον πίνακα θέλω να τον αγοράσω. Δεν μου ενδιαφέρει τι θα μου ζητήσετε, αλλά θέλω βέβαια πρώτα να ρίξω μια ματιά να το δω». «Βεβαίως», λέει αυτή. Τον καλεί μες στο σπίτι της, μπαίνει μέσα, περνάνε από όλο το σπίτι, τέρμα πίσω σε ένα μικρό δωματιάκι. Το δωμάτιο ήταν εντελώς άδειο, μόνο αυτός ο πίνακας ήταν στο τέρμα πίσω τοίχο. Πηγαίνουν μπροστά στον πίνακα, ανάβει αυτή το φως και βλέπει αυτός ο άνθρωπος ότι πάνω στον πίνακα ήταν μια γυμνή γυναίκα ξαπλωμένη σε ένα κρεβάτι και από πάνω της ήταν ένας γυμνός άνδρας. Ρωτάει αυτός: «Καλά, αυτή η γυναίκα ποια είναι?» Και λέει η κυρία: αυτή είναι η γυναίκα του Λένιν». «Μάλιστα, και αυτός από πάνω της ποιος είναι?» «Αυτός είναι ο εραστής της». «Καλά, και ο Λένιν πού είναι?» «Μα δεν τα πάμε στη Βιέννη».